Γεια σας, είμαστε η ομάδα Play with Bait και είμαστε πρωταθλητές του Los Angeles, τουρνουά Beyblade, και θα δείξουμε σήμερα κάποιες τεχνικές με αντικάτω συνάχες Beyblade. Ελάτε μαζί μου. Τώρα θα σας δείξω, είναι δύο καταστρεμμένα Beyblade, ένα τορνάντο και ένα κανονικό. Θα πάρουμε πρώτα το σκελετό μας, το πορτοκαλί το πράγμα που ούτε ξέρω πώς αναφέρεται, το βάζουμε εδώ πέρα. Παίρνουμε αυτή όμως τη βίδα προς τα κάτω και τη βάζουμε. Και σιγά σιγά προσθέτουμε τη βίδα, την κόμπρα, τη βίδα. Την προσθέτουμε σιγά σιγά όσο μπορούμε με το χέρι μας προς τα μέσα. Και μετά παίρνουμε το σφιχτήρι μας και τη σφίγγουμε, ώστε για να μπορεί να ανταπεξέλθει καλά το Beyblade. Σφίγγουμε και από την κάτω βίδα και τώρα πάμε προς το Beyblade Tornado. Έχετε ένα σπασμένο, δεν χρειάζεται, μια χαρά θα κάνει. Το προσθέτετε σιγά σιγά, παίρνετε το σφιχτή από κάτω, παίρνετε τη βίδα, και τη βίδα μας, τη σφίγγουμε ξανά όπως σας είπα λίγο πιο μέσα, μέχρι δεν μπορούμε άλλο, παίρνουμε το σφιχτήρι και τη σφίγγουμε. Καλώς ήρθατε και πάλι. Λοιπόν, τα άλλα παιδιά του μήνυμα. Το δεύτερο βήμα είναι να έχετε μια πίτα ή αν δεν έχετε πίτα, μια λεκάνη για τα ρούχα που απλώνει η μητέρα. Λοιπόν, βάζουμε κάτω την πίτα ή την κανέτου. Για αυτά για τα ρούχα, πώς τη λένε. Και για να κάνετε μια σύγκρουση, πρέπει να το έχετε έτσι. Και να το ρίξετε με δύναμη. Έστω να κάνετε γύρω-γύρω. Πάμε. Και κοιτάξτε τώρα πώς γίνεται μια σύγκρουση. 3, 2, 1. Ώστε τα δύο Beyblade να συγκρουστούν. Ωραία, το είδαμε τέτοιο. Δεύτερον είναι... Δεύτερον είναι πώς να χοροπηδάει το Beyblade. Κοιτάξτε. Πάμε. Έτοιμοι. 3, 2, 1. Ωραία. Λοιπόν, πήγαμε και αυτό. Και τώρα πώς θα γίνεται ένα σημάδι από μακριά. Λοιπόν, τρίτος κανόνας και σημαντικό. Θα σας πούμε ένα μυστικό που είναι για το Beyblade. Από κάτω, για να κάνετε το πήδημα αυτό που θέλετε να κάνετε, πρέπει να βάλετε ένα ειδικό. Αν θέλετε να είναι καλό το πάτωμα, πρέπει να βάλετε πάλι ένα ειδικό. Ωραία. Εγώ έχω βάλει ένα στο τορνάντο, ένα τέτοιο. Που είναι ειδικό, που είναι ειδικό για πώς να το πω. Είναι για συγκρούσεις και πιο πολύ είναι για χοροπήδη. Λοιπόν, στόχος. Ετοιμός, το χεύω και... Δεύτερον, τώρα, σημάδι. Για να το πετύχουμε όπως πάει να γυρίσει, το ρίχνουμε και το αποτελειώνουμε. Και το πιο σημαντικό πράγμα, σε κάθε μαγαζιά, για να μην σκουργαίνει το Beyblade σας, που το αγαπάτε και δεν θέλετε να σπάσει τίποτα, πρέπει να πάρετε γυαλόγατο. Άμα το τρίβετε γύρω-γύρω, θα σας γίνει λαμπερό, όπως το είδατε και από την αρχή. Βλέπετε αυτό που είναι έτσι. Με λίγο γυαλόγατο θα το τρίψετε λίγο και μετά θα το αφήσετε έτσι. Μη σας διαφημίσεις και επανερχόμαστε για τους Beybladers στην καλύτερη ομάδα. Γεια σας. Ο τρόπος να διαλύσετε τα Beyblade σας είναι γυαλόγατο.
Λοιπόν, τώρα αυτό έχουμε ζαλίσει έτσι όπως λάμπει. Αλλά αυτό μπορούμε να το κάνουμε και στα μπέιντ μας. Αλλά για τα μπέιντ εδώ πέρα σκελετός θα ξεβάψει. Γι' αυτό δεν το κάνουμε. Λοιπόν, με την ομάδα μου Beyblade. Λοιπόν, θα ευχαριστούμε για σήμερα. Θα επιστρέψουμε και próxima αφιερωμένη μετά για τα Beyblade μας. Για τα Beyblade. El Dragon. Κόμπρα. Τρικέφαλο. Και τα δύο φαντάσματα. Από εμάς, γεια σας. Γεια σας και καλό βράδυ.